Before landing. Καλώς ορίσατε στην Αθήνα. Οι ζώνες ασφαλείας θα πρέπει να παραμείνουν δεμένες μέχρι να σβήσει η φωτεινή ένδειξη. Προσδεθείτε. Για να κάνουμε την εμπειρία σας καλύτερη, μπορείτε τώρα να απαντήσετε στις 3 απλές ερωτήσεις που λάβατε. Πριν την αποβίβασή σας, παρακαλούμε να ανοίξετε τα ντουλάπια με προσοχή για να μην πέσουν αντικείμενα και εν συνεχεία ελέγξτε τις τσέπες των καθισμάτων για ξεχασμένα είδη. Το ταξίδι συνεχίζεται με τη Hertz, με όλες τις επιλογές ενοικίας διαθέσιμες για σας, από μικρό αυτοκίνητο πόλης ως SUV και ηλεκτρικό. Αν είστε μέλος του Miles & Bonus, απολαμβάνετε επιπλέον προνόμια όπως αναβάθμιση κατηγορίας αυτοκινήτου και συλλογή μιλίων. Επιπλέον προσφέρουμε 15% έκπτωση στην ενοικίαση ηλεκτρικού αυτοκινήτου για όλους τους επιβάτες, μόνο με την επίδειξη της κάρτας επιβίβασης στο σημείο εξυπηρέτησης της Hertz. Εκ μέρους του κυβερνήτη κ. Θαρασούλη και του πληρώματος, σας ευχαριστούμε που πετάξατε με την Aegean, μέλος του Star Alliance, και σας ευχόμαστε ένα όμορφο πρωινό. Γεια σας και καλή διαμονή. Dear passengers, welcome to Athens. Please keep your seatbelts fastened until the fasten seatbelt sign has been switched off. You can help us make your flight experience even better by answering now to the 3 simple questions you have just received. Before you leave the aircraft, please be careful when opening the overhead bins, as items may have been moved during the flight and may fall out. Please